Ξέρετε πόσο κοστίζει η υγεία σας σήμερα? Κατά μέσο όρο 600 ευρώ το χρόνο κατάτομο, αν δεν μας τύχει κάτι ξαφνικό. Τώρα ήρθε η κάρτα υγείας. Μια επανάσταση στο χώρο της υγείας. Και να γιατί. Για μια ιατρική επίσκεψη πληρώνουμε περίπου 70 ευρώ. Με την κάρτα υγείας για ένα ολόκληρο χρόνο απεριόριστες επισκέψεις σε γιατρούς όλων των ειδικοτήτων εντελώς δωρεάν. Για 3 βασικά check-up πληρώνουμε μέχρι και 750 ευρώ. Τώρα με την κάρτα υγείας και τα 3 εντελώς δωρεάν. Οδοντιατρική φροντίδα με καθαρισμό, φθορίωση και σφραγίσματα αξίας 150 ευρώ. Τώρα με την κάρτα υγείας εντελώς δωρεάν. Κάρτα υγείας. Σήμερα τη χρειαζόμαστε πιο πολύ από ποτέ. Τεστ ΠΑΠ αξίας 80 ευρώ. Με την κάρτα υγείας δωρεάν. Τρίπλεξ, PSA, μαστογραφία και υπέρηχος αξίας 500 ευρώ. Τώρα με την κάρτα υγείας εντελώς δωρεάν. Δεκάδες άλλες εξετάσεις και αναλύσεις που περιγράφονται στο συνοδευτικό οδηγό της κάρτας υγείας στα μεγαλύτερα διαγνωστικά κέντρα και θεραπευτήρια εντελώς δωρεάν. Κάρτα υγείας. Ο φύλακας άγγελος της υγείας μας. Τέλος, με την κάρτα υγείας θα έχετε εκπτώσεις έως και 80% σε ιατρικές εξετάσεις και δωρεάν υπηρεσίες αισθητικής και εναλλακτικής ιατρικής, δηλαδή παροχές που υπερβαίνουν τα 10.000 ευρώ. Σας φαίνεται απίστευτο? Κι όμως τώρα μπορείτε να έχετε και εσείς την κάρτα υγείας του Υγεία Online σε ειδική προσφορά μόνο με 180 ευρώ το χρόνο. Κάρτα υγείας. Γιατί η υγεία δεν πρέπει να κοστίζει ακριβά.